Σήμερα τη δυνητική του έχει το πρακτορείο Sensor Models Management. Είναι υπεύθυνοι εδώ του πρακτορείου, οι οποίοι θα μας διεισδύσουν έτσι στα μυστικά αυτού του πολύ ενδιαφέροντος χώρου του modeling. Είναι τα παιδιά, τα πιο σημαντικά παιδιά από το πρακτορείο που μπόρεσαν να έρθουν σήμερα εδώ, τα οποία θα μας κάνουν έτσι μια μικρή πασαρέλα. Και πράγματα που γίνονται πανελλαδικά. Και Δημήτρης ο Δανάμπασης. Είναι πολύ ωραίος τύπος και ήρεμος χαρακτήρας, πολύ ήρεμο παιδί. Δεν δημιουργεί ποτέ πρόβλημα. Και βέβαια υπάρχουν και κάποια άλλα μοντέλα που δεν είναι σήμερα μαζί μας εδώ. Όπως η Μπρούκ, η Άνστε, η Μαρίνα Πετρίδου και κάποιοι άλλοι που δουλεύουν. Ο Βασίλης Οδελόγλου. Η συνεργασία που έχουμε με το Sensor όμως και με την δική του τη στήλη της μόδας μας επιτρέπει να γνωρίζουμε τις κοπελιές και τα αγόρια ένα ξεχωριστά και να μας κάνουν να αισθανόμαστε έτσι πολύ ευχάριστα και χαρούμενα. Γιάννη, εσύ έκανες πασαρέλα και εσύ έκανες Κατερίνα, έτσι. Δεν κάνεις πια πασαρέλα, έτσι. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Τι άλλαξε από τότε μέχρι σήμερα στην πασαρέλα? Απλά κάθε χρόνο γίνονται και καλύτερα τα πράγματα. Είναι πιο οργανωμένα. Υπάρχει περισσότερο σεβασμός απέναντι στο μοντέλο, γιατί κάποια στιγμή πέρασε και μια έτσι, περίοδο άσχημη υπόθεση που λέγεται μοντέλα. Ναι. Αλλά πρώτα υπήρχε μια περίοδος που δεν ξέραμε τι ήταν, δεν δίναμε σημασία. Μετά ήρθε ο Κωστόπουλος με τα περιοδικά εκεί πέρα, με το κλικ, με τα νίτρο, με τα αυτά και